Καλησπέρα σε όλους. Άλλη μια εκπομπή Ready Madness. Αργήσαμε, πιστεύω, να με πεθυμίσατε, όπως και σας πεθύμισα κι εγώ. Σήμερα έχουμε εκλεκτούς καλεσμένους, τους DJs, τους δύο από τους DJs του σταθμού μας, οι οποίοι είναι ο Θέμελης Χιλάς και ο Θεόδωρος Λελέκης. Καλησπέρα. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε μετά το επόμενο τραγούδι. Οπότε, καλή σας ακρόαση. Είναι η εκπομπή Ready Madness με τον Σκεύο Κοκκινίδη, το δεύτερο μέρος, και ετοιμαζόμαστε να γίνει χαμός. Την τελευταία φορά που βρεθήκαμε εδώ δεν τελειώσαμε. Απλώς χαμηλώσαμε τον ήχο. Και όπως όλοι ξέρουμε, η νύχτα έχει μνήμη. Όσοι ήταν εδώ ξέρουν. Ready Madness λοιπόν στον Ready 969 και συνεχίζουμε από εκεί που έπρεπε. Το ξέρω ότι ανυπομονείτε για τις ερωτήσεις, αλλά να ξέρετε έρχονται. Και ξεκινάμε λοιπόν σιγά σιγά με τις ερωτήσεις μας. Λοιπόν, καταρχάς θα ήθελα να άντως πάλι ο δαίμονας στο στούντιο εδώ. Σαρδάμ και δεν συμμαζεύεται. Λοιπόν, για πείτε μου παιδιά, τι σημαίνει για σας να είσαστε παραγωγοί στον Ready 969 και όχι απλά DJs πλέον, γιατί πλέον μιλάμε για ραδιοφωνικούς παραγωγούς στον καλύτερο σταθμό αυτή τη στιγμή στην Κάλυμνο. Πες μας το Ρήμος. Λοιπόν, εντάξει, φυσικά είναι μια ξεχωριστή εμπειρία. Είναι κάτι το οποίο δεν το είχα ζήσει ποτέ, αν και τα πιο παλιά χρόνια, τότε που υπήρχαν αυτοί οι σταθμοί, τέλος πάντων. Η πειρατική, έχουμε και μια φωτογραφία να δείξουμε. Ακριβώς, μπράβο. Ήταν κάτι ωραίο, γιατί καθόμαστε στο ραδιόφωνο, ακούγαμε τα τραγούδια της εποχής τότε, κάναμε μια αφιέρωση και περιμέναμε με τις ώρες να την ακούσουμε. Τώρα το ζούμε αυτό και είναι κάτι ξεχωριστό πραγματικά. Το ζείτε πίσω από τα ντεξ, Θέμελη, εσύ που έχεις και μια αλφα εμπειρία και θα δείξουμε και τη φωτογραφία. Αυτή τη φωτογραφία θα είναι φοβερή. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να πω εγώ είναι ότι υπάρχει πιο αμεσότητα με τον κόσμο, πιο επικοινωνία, πιο μεγάλη επικοινωνία με τον κόσμο. Μας ακούει συνέχεια, δεν είναι απλά μία στο τόσο. Και όλα αυτά που έχει πει και ο Θόδωρας, το ίδιο πράγμα. Ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν με μουσικούλα. Κάθε Κυριακή Ready Madness με το Σκεύο Κοκκινίδη. Γιατί η ζωή θέλει madness. Να ρωτήσω κάτι. Τι αλλάζει στο μυαλό σας όταν παίζετε στο ραδιόφωνο και τι όταν παίζετε σε ένα πάρτι? Κοίτα. Όταν παίζουμε σε πάρτι, σημασία έχει ο κόσμος, πώς περνάει και έχουμε μια επικοινωνία οπτική με τον κόσμο. Και στο ραδιόφωνο απλά βάζουμε τραγούδια, ρε παιδί μου, που πιστεύουμε εμείς ότι εκείνη τη στιγμή ο κόσμος θα είναι εντάξει. Λοιπόν, περίπου την ίδια ακριβώς φιλοσοφία έχω κι εγώ. Σε ένα πάρτι πάντα βλέπεις το mood του κόσμου, την ώρα που παίζεις, τη στιγμή. Παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο με το πώς πρέπει εσύ εκείνη τη στιγμή να αντιδράσεις, τι πρέπει να κάνεις να τους έχεις, ας πούμε, ζεστούς. Τώρα ως στο σταθμό, ειδικά τις ώρες που παίζουμε τις απογευματινές βασικά, είναι λίγο, δεν μπορείς να καταλάβεις τον άλλο, δεν τον βλέπεις. Υπολογίζεις απλά ότι το κομμάτι που θα παίξει εκείνη τη στιγμή ίσως τους καλύψεις. Αυτό. Και μια που ζεσταθήκαμε και έχουμε πάρει λίγο φωτιά, ας πάμε σε μερικές πολύ γρήγορες ερωτήσεις. Σας ρωτάω και τις δυο. Ραδιόφωνο ή DJ booth? DJ booth, ναι, εντάξει. Προβληματισμός. 60-40. Ωραία. Λοιπόν, ένα live λάθος ή pre-record τέλειο την ώρα που παίζετε μουσική? Ένα live λάθος. Σωστό. Και εμένα η άποψή μου είναι μια πανέμορφη επιλογή παρά μια πανέμορφη αλλαγή. Τρακ για ακρόαση ή τρακ για χορό καλύτερα? Εξαρτάται την ώρα βασικά, θα έλεγα εγώ. Για χορό θα έλεγα εγώ. Σούπερ. Κυριακή νύχτα ή πικ Σαββάτου? Πικ Σαββάτου. Ακριβώς. Και τέλος, ένα τρακ που να εκπροσωπεί τον Ready 969. Μας μπέρδεψες τώρα. Δεν μας μπέρδεψες, απλά θέλει λίγο να το σκεφτούμε. Θα απαντήσετε μετά. Ναι. Να ακούσουμε δηλαδή αυτό που πιστεύω ότι εκπροσωπεί κατ' εμέ το σταθμό. Για να δούμε. Ας πούμε το δικό μου κομμάτι. Κάθε Κυριακή Ready Madness με το Σκεύο Κοκκινίδη. Γιατί η ζωή θέλει madness. Και τώρα που παρτάρουμε, νομίζω πως μου χρωστάτε μία απάντηση, αν δεν κάνω λάθος.
Να θυμίσω την ερώτηση. Ένα κομμάτι που εκπροσωπεί τον Ρέντι 969. Εγώ επέλεξα του Σικάριο το Κούκλα, γιατί μια κούκλα είναι αυτό το ραδιόφωνο. Η κουκλάρα μου η ατελείωτη. Και περιμένω εσάς. Λοιπόν, εδώ καταλήξαμε στο ίδιο αποτέλεσμα βασικά εγώ με το DJ Deo. Πρόκειται για το τραγούδι του Κωνσταντίνου Αργυρού, το Πάρτι. Γιατί όποτε παίζουμε στο Ρέντι, πάρτι πρέπει να είναι. Μ' άρεσε. Ισχύει αυτό, παιδιά. Όντως το κάνουμε Και σαν πέρα από πάρτι. αυτό είναι ένα κομμάτι πάρα πολύ ανεβαστικό για μένα. Το παίζω συνέχεια. Το έχω αγαπήσει, ας πούμε, από την πρώτη στιγμή. Και το καλό, τώρα τυχαία δεν ξέρω πώς, αλλά είναι και το επόμενο, Λοιπόν, αφού κλείσαμε τις θέσεις μας, είμαστε έτοιμοι λοιπόν να κάνουμε τις επόμενες ερωτήσεις μας. Λοιπόν, υπάρχει κομμάτι που δουλεύει τέλεια στο ραδιόφωνο, αλλά όχι στο πάρτι? Νομίζω πως ναι. Για Τώρα πείτε δεν μου, μπορώ να ένα. διευκρινίσω ποιο κομμάτι ακριβώς είναι, αλλά πρέπει να το σκεφτούμε τώρα αυτό. Ας πούμε, όταν βάλουμε το Σικάριο το Κούκλα μέσα σε ένα κλαμπ, τι γίνεται? Χαμός. Εντάξει, είναι ένα κομμάτι το οποίο βασικά είναι φετινό, έχει περάσει στον κόσμο. Πιστεύω όμως σε διαφορετικό μου. Δηλαδή, αν παίρνει κούκλα στο κλαμπ, νομίζω ότι δεν θα ξεσηκωθεί ο άλλος. Θα σηκώσει τα χέρια του ψηλά. Είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι ερωτικό για μένα, ας πούμε, pop ερωτικό κομμάτι. Έτσι το βλέπω εγώ. Τώρα από εκεί πέρα πώς θα αντιδράσω αν το ακούσω. Εντάξει. Έχετε δίκιο, Γκλέ. Πιστεύω ότι εξαρτάται βέβαια. Εγώ είμαι της άποψης ότι τα πάρτι έχουν συγκεκριμένα τραγούδια. Τώρα, με το ραδιόφωνο, δεν ξέρω. Δηλαδή, σε ένα ραδιόφωνο μπορεί να παίξει και ένα ρεμπέτικο που λέει ο λόγος. Είναι δυνατόν το ρεμπέτικο, ας πούμε, να παίξει σε πάρτι? Δεν παίζει. Επομένως, πιστεύω ότι είναι διαφορετικό το είδος, διαφορετική μουσική που θα παίξει στο πάρτι και διαφορετική στο ραδιόφωνο. Στο ραδιόφωνο βασικά μπορεί να παίξει τα πάντα. Να παίξει από ρεμπέτικο, από νησιώτικο μέχρι hard rock, οτιδήποτε. Στο πάρτι θα παίξεις, πιστεύω, κάποια τραγούδια που θα διασκεδάσει τον άλλο, να χορέψει, να ευθυμίσει, ξέρεις, να είναι σε πιο καλή διάθεση. Έτσι πιστεύω. Εντάξει, εγώ είμαι της άποψης πάντως ότι αναλόγως την ώρα, αναλόγως και το mood, ακόμα και ένα κομμάτι που είναι πολύ χαλαρό σε ένα πάρτι μπορεί να φέρει την απογείωση για μένα ή μπορεί να τους προετοιμάσει για την απογείωση. Και αφού μας τα είπε πολύ πολύ καλά η Pink, θα ήθελα να κάνουμε έτσι μια κουβεντούλα, να γνωριστούμε δηλαδή, να μας γνωρίσουν οι φίλοι ακροατές. Να μας γνωρίσουν ναι, όντως. Να μας γνωρίσουν γιατί, εντάξει, ακούνε τις μουσικές μας, ακούνε τα ονόματά μας, μας βλέπουν ποιοι είμαστε, αλλά δεν ξέρουν το background που έχουμε εμείς. Εγώ θέλω να πω ότι όταν ήμουν πιτσιρικάς, δηλαδή πριν 6-7 χρόνια, το αστείο δεν είναι κατάλαβα. Όχι, άλλο. Α, κάτι θυμήθηκες. Λοιπόν, θυμάμαι όταν ήμουν πιτσιρικάς και δείχνω και τη φωτογραφία εδώ από το Studio Magic, από το Studio Magic τότε με τον Θέμελη το Σκυλά, τον Κώστα το Σκυλά, που ήμουνα πόσο? Ήμουνα 12-13 χρονών που πηγαίναμε εκεί και ήταν η τρέλα μου το ραδιόφωνο. Θέμελη, θέλω να μου πεις έτσι πώς ξεκίνησες να παίζεις μουσική, πώς σου κόλλησε αυτό το μικρόβιο? Εμένα το δικό μου μικρόβιο μου το κόλλησες εσύ. Εσύ με πήρες από το χέρι, μου μάθες εκεί τα pitch, τα play, τα cue κτλ. Καλά, όχι ότι έμαθα και τίποτα μέχρι από τότε. Αλλά εντάξει, το πάλεψα λιγάκι. Εσύ πώς μπήκε το μικρόβιο μέσα σου? Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι το μικρόβιο δεν μπαίνει, υπάρχει, απλά κάποια στιγμή ξυπνάει. Κοίτα, εγώ δεν θυμάμαι τον εαυτό μου, η αλήθεια, δεν θυμάμαι τον εαυτό μου να μην ακούω μουσική. Από τα πολύ μικρός, όσο δηλαδή θυμάμαι τον εαυτό μου, θυμάμαι και πίσω από μένα μια μουσική. Μεγαλώνοντας εξελίχθηκε όλο αυτό. Αρχικά με το ραδιόφωνο. Ξέρεις πολύ καλά ότι είχαμε ένα πολύ πετυχημένο ραδιόφωνο. Είχε γίνει πάταγος τότε. Πες και το όνομα. Σε όλη την Κάλυμνο ήταν το Studio Magic. Όλοι το θυμούνται. Για όσους, ναι, τους μεγαλύτερους βασικά, το θυμούνται σίγουρα. Ήμασταν μια παρέα 5 ατόμων που μπορώ να πω και τα ονόματά τους. Μπορεί να μας ακούνε τα παιδιά. Είναι ο Κώστας ο Σκυλάς, ο αδερφός μου, εγώ, ο Γιώργος ο Μουτζουράκης ήταν στο μικρόφωνο. Θα σας πω και τις θέσεις. Να πούμε και τις θέσεις. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, στη μουσική ήταν ο Σωτήρης ο Τρικίλης. Αυτό το παιδί έπαιζε μόνο ξένη μουσική. Ήμουνα εγώ,
που έπαιζα και τα δύο, και ήταν ο Κώστας, ο αδερφός μου, ο οποίος ήταν μόνο στο ελληνικό. Αυτός ήταν μόνο το ελληνικό. Ήταν ο Γιώργος ο Μουζουράκης, το παιδί με τα αλουμίνια. Ο Γιώργος, το ξέρουν όλοι. Ήταν στο μικρόφωνο, φανατικός στο μικρόφωνο, δεν το έπαιρνε με τίποτα το μικρόφωνο. Ήταν στο τηλεφωνικό κέντρο ο Γιώργος ο Ζερβός, ο φωτογράφος. Είχαμε τηλεφωνικό κέντρο, φαντάσου. Κέντρο. Το τηλέφωνο, ρε παιδί μου, του σπιτιού. Το τηλέφωνο, ναι. Το οποίο τηλέφωνο, να σας πω ότι το άλλαξε η μάνα μου. Γιατί το στούντιο ήταν κάτω από το σπίτι. Ήταν ένα ημιυπόγειο, ένα δωμάτιο. Είχαμε στήσει ένα πομπό, ένα PLL για όσους γνωρίζουν, με μια κεραία ένα τάφ ψηλά στο καράτσα. Ένα δίπολο, μπράβο. Εκεί περνούσαν οι ώρες μας, 3 ώρες την ημέρα. Νομίζω 8-11 ήταν. 8-11 ήταν. Ναι. Είχε αλλάξει, φανταστείτε, είχε τόσο απήχηση που είχε αλλάξει τηλέφωνο η μάνα μου στο σπίτι, γιατί την παίρναν τηλέφωνο από το μεσημέρι, γιατί δεν μπορούσαν να πιάσουν γραμμή το βράδυ, εννοείται, για να αφιερώσεις. Και κάνανε για να γράψει η μάνα μου ή να πούνε στη μάνα μου να πει, πες θεία σε αυτούς αυτή την αφιέρωση. Δεν άντεξε, άλλαξε τηλέφωνο, άλλαξε αριθμό. Και έγινε πιο μετά, ξεκίνησε το διαφορετικό. Δηλαδή, περνούσαμε από τα σχόλια, περνάμε τις σελίδες. Κάθε τάξη είχε κάποιον που οργάνωνε την τάξη, ο οποίος έπαιρνε τις αφιερώσεις από όλα τα παιδιά της τάξης. Φανταστείτε τώρα πόσες τάξεις έχει το σχολείο. Δεν μπορούσες να ακούσεις καν τραγούδι στην ώρα της εκπομπής. Ήταν μόνο αφιερώσεις. Αλλά ήταν μια εποχή, πιστεύω, ότι μας έχει σημαδέψει όλο αυτό. Και θα το έχουμε να το λέμε και στα παιδιά και στα εγγόνια μας, να είμαστε καλά να κάνουμε. Ευχάριστη ανάμνηση. Ευχάριστη ανάμνηση, ναι. Τότε γνώρισα πολλά παιδιά. Έχω και ακόμα κρατάω φιλίες από τότε μέχρι σήμερα. Δεν μπορώ να το ξεχάσω αυτό. Χαρακτηριστικά θα πω κάτι πολύ έντονο. Μας παίρνει τηλέφωνο ένας φίλος, ο Βασίλης, ένα παιδί από το χωριό. Λέει, Θεμέλη, σε παρακαλώ, αλλάξτε μουσική. Η μάνα μου έχει σπάσει όλα τα πιάτα της κουζίνας. Αλήθεια είναι αυτό, παιδιά. Αλήθεια. Άλλαξε μουσική, έχει σπάσει τα πιάτα της κουζίνας. Όντως η γυναίκα σπούσε τα πιάτα. Είχε έρθει σε τέτοιο κέφι που τα σπούσε. Ναι. Δεν το συζητάμε. Φανταστείτε λοιπόν το πώς νιώθαμε εμείς, πόσο μας είχε απογειώσει όλο αυτό, και μας έδωσε το ερέθισμα να προχωρήσουμε παραπέρα. Όσον αφορά τώρα το σταθμό, μιλάμε, έτσι. Βέβαια, υπήρχαν και άλλοι σταθμοί, υπήρχαν και άλλα παιδιά. Δεν ήμασταν μόνο εμείς. Απλά εμείς τουλάχιστον είχαμε αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο. Εκεί ήταν πάρα πολύ όμορφα. Θόδωρε, οι δικές σου εμπειρίες, το δικό σου μικρόβιο, πώς σου κόλλησε? Εγώ σε θυμάμαι, σε είχα γνωρίσει στο Quest μπροστά εκεί στο Μασούρι, το τωρινό Μανιφέστο, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, τώρα έγινε εστιατόριο. Σε είχα δει εκεί, έπαιζες εκεί, θυμάμαι, έπαιζε και ο Μίκη. Εσύ, έπαιξα και εγώ μια εποχή εκεί πέρα, σαν πιτσιρικάς, ναι, και ο Θέμελης. Απίστευτη και αυτή η εμπειρία με τις αφιερώσεις, με τα CD, με το ποστάκι εκεί, τα 500 και τα Pioneer. Ήταν κάτι εξωπραγματικό τότε. Λοιπόν, εντάξει, τότε σκέφτομαι με γνώρισες εκεί εσύ στο Quest. Η ιστορία είναι λίγο πιο πριν. Ξεκίνησα να παίζω μουσική από το 97-98 στο Λίθος, μαζί με τον αείμνηστο τον Γιάννη τον Γιαννικουρή. Μου έχει δείξει πάρα πολλά και τον ευχαριστώ γι' αυτό. Ήσουν μικρός μάλλον, τότε δεν έβγαινες, δεν σ' αφήνει η μαμά σου να βγεις. Έτσι πιστεύω. Ήμουνα μικρός τότε, να φανταστώ, το 97-98. Το 97 ήμουνα 12. Πού να βγω? Αυτό ακριβώς. Για κάνα ποδόσφαιρα μου πήγαινε και εντάξει. Ακριβώς. Τότε λοιπόν με γνώρισες. Εντάξει, το μικρόβιο, όπως είπε και ο 3 χρόνια περάσαν από τότε, η αλήθεια. 15-16 με τώρα. 4. Ναι, καλά το θυμάμαι το θέμα της. Είδε την ταυτότητά μου γι' αυτό. Έβγαλες τα δόντια σου και ήρθες. Έτσι. Λοιπόν, θα συμφωνήσουμε με το Θέμελη ότι το μικρόβιο αυτό το έχουμε. Είναι μέσα μας και κάποια στιγμή ξυπνάει. Δηλαδή και εγώ, ας πούμε, από μικρός δεν υπήρχε, ας πούμε, μέρα που να μην ακούσω μουσική. Δεν μπορούσα να φανταστώ τη μέρα μου χωρίς μουσική. Και ειδικά τότε με τα ραδιοφωνάκια προσπαθούσαμε να γράψουμε τα τραγούδια που μας αρέσανε και παρακαλούσαμε να μην πει η μητέρα μας και να φωνάξει το όνομα για να το ξαναγράψουμε, ας πούμε. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά λοιπόν τα χρόνια αυτά. Κάποια στιγμή ήθελα και εγώ να συμμετέχω σε αυτό, το να πάω, ας πούμε, σε μια εκδήλωση, σε ένα πάρτι και να κάνω τον κόσμο να χορέψει. Δηλαδή ήταν κάτι το οποίο μ' άρεσε.
πέρα από τον ακούω, να κάνω και τους άλλους να περνάνε καλά. Προσπαθούμε μέχρι και τώρα, ας πούμε, γιατί είχα κάνει μια μεγάλη παύση για επαγγελματικούς λόγους, δεν μπορούσα να συνεχίσω να παίζω μουσική. Η τελευταία φορά ήταν στο Τελμάρ του 2005. Έκανα 15 χρόνια να ξανασχοληθώ. Φυσικά άκουγα για μένα. Ή κάποια στιγμή πάλι είπα ότι πρέπει να ξαναξεκινήσω. Είναι κάτι το οποίο μ' άρεσε. Ήταν οι καταστάσεις τέτοιες που δεν μπορούσα να συνεχίσω. Το κάνουμε μέχρι τώρα. Εδώ με τα παιδιά, όπως ο Νικήτας, όπως ο Θέμελης, όπως εσύ, όπως και άλλα παιδιά, ας πούμε, που έχουμε γνωριστεί. Ανταλλάζουμε απόψεις, μουσική, ιδέες. Γιατί εμένα πάντα μ' αρέσει όπου και να πάω να ακούσω τον άλλο πώς παίζει μουσική, να κλέψω κάτι από αυτόν, είναι καλοπροαίρετα και να το κάνω και εγώ, ας πούμε, όσο μπορώ καλύτερα ή να φτάσω τουλάχιστον στο ίδιο επίπεδο. Λοιπόν, οι εμπειρίες μας όσο αφορά και για τους ραδιοφωνικούς σταθμούς που λέει ο Θέμελης, και εγώ θυμάμαι το Studio Magic να εκπέμπει και εμείς να είμαστε στο ραδιόφωνο και πολλές φορές να κάνει και παράσταση να μην μπορούμε να ακούσουμε και να περιμένουμε το Θέμελη ή πιο Θέμελη τέλος πάντων να μας κάνει την αφιέρωση. Ήταν απίστευτες στιγμές, ήταν ωραίες εποχές και τις βιώνουμε και τώρα με το 99-69. Τα σχολικά πάρτι που γινόντουσαν, πούμε, μέσα σε σπίτια, σε δωμάτια, φεύγαν οι γονείς, ξέρω εγώ, πηγαίναν στους φίλους, οικογενειακούς φίλους και πέραμε εμείς στο σαλόνι, ας πούμε, του σπιτιού και κάναμε πάρτι μέσα. Δηλαδή, να πω και κάτι, ας πούμε, το οποίο πιστεύω το κάναμε όλοι. Ειδικά ο Θέμελης το έζησε. Εσείς ήσασταν λίγο πιο καινούργοι. Δηλαδή, το πάρτι που κάναμε τώρα εμείς ήμασταν με 2 κασετόφωνα. Διαφορετικά. Εσύ τα πλάκες αυτές. Όχι. Εγώ ξεκίνησα να παίζω με κασετόφωνα, να κάνω αλλαγή με το κασετόφωνο και να ακούω με ένα τρίτο και με το στυλό να γυρνάω, ας πούμε, την ταινία για να το φέρω εκεί που θέλω να το βγάλω. Δηλαδή. Όταν λοιπόν βγήκα τα βινίλια, δηλαδή όταν τα βινίλια υπήρχαν, εγώ πήρα pick-up βασικά και ξεκίνησα να παίζω μουσική με αυτά. Δεν το συζητάω μετά με τα CD. Άλλαξε, ας πούμε, η εποχή. Τώρα, εντάξει, το συζητάμε. Τώρα πλέον είναι πιο εύκολη η ζωή μας. Παίρνουμε έναν υπολογιστή απλά, μια κονσόλα. Πάμε, παίζουμε και έχουμε όλο τον όγκο των τραγουδιών μαζί μας. Το ευχάριστο να πω ότι είχαμε την τύχη να δουλέψουμε, να παίξουμε μουσική, να παίξουμε μουσική και με τα βινίλια. Ακριβώς. Αυτή είναι η μαγεία. Δηλαδή, βέβαια δεν είχαμε την οικονομική τότε άνεση να πάρουμε τα επαγγελματικά ΜΚ2 που κυκλοφορούσαν, αλλά με κάτι απλά pick-up που παίρναμε, με το δάχτυλο, ας πούμε, προσπαθούσαμε να φρενάρουμε ή να δώσουμε στροφές στο δίσκο για να πιάσουμε το τέμπο του επόμενου τραγουδιού. Ναι, όμορφα. Να ρωτήσω κάτι. Η αδραναλίνη δεν σας λείπει με την καινούργια τεχνολογία? Εγώ, ας πούμε, ακόμα και με την κονσόλα που έχω, δεν μπορώ, αν δεν μετρήσω, αν δεν κάνω τα pitch, αν δεν πάρω τα beat, δεν μπορώ να παίξω μουσική. Δηλαδή το sync το βλέπω και δεν ξέρω καν τι κάνει. Δηλαδή, αν δεν το ακούσω με τα αυτή μου να βγάλω την αλλαγή, έστω και βλακεία να βγει. Sorry, παιδιά. Ευτυχώς είμαστε μετά τις 10. Ακόμα και βλακεία να βγει η αλλαγή. Δηλαδή, προτιμώ μια ωραία επιλογή, αλλά τουλάχιστον νιώθω την αδραναλίνη αυτή του να προλάβει στο κομμάτι, να μπει, να παίξει. Τώρα, ας πούμε, με τα stems, απλά βγάζεις τα λόγια και προχωράς στην αλλαγή σου χωρίς άγχος. Λοιπόν, θα σου πω τη γνώμη μου. Ναι. Το καλό στη όλη τη τεχνολογία είναι ότι ακόμα τα controller, γιατί για controller μιλάμε για τώρα, controller, έτσι, ναι. μας δίνουν τη δυνατότητα να το δουλέψουμε και σαν αναλογικό. Δηλαδή, CD, όπως το CD. Μας δίνουν τη δυνατότητα. Η πλειοψηφία όμως δεν δουλεύει έτσι. Ούτε εμείς δουλεύουμε έτσι. Ούτε εγώ προσωπικά δεν δουλεύω έτσι, όχι γιατί δυσκολεύομαι ή γιατί ξέρω εγώ. Εντάξει, είναι κάτι που το έχω κάνει, έχει περάσει από μένα, ξέρω πώς είναι. Απλά, επειδή μου βλέπω και εγώ την ευκολία μου και την επαφή με τον κόσμο. Δηλαδή, το να κάτσω εγώ να απασχοληθώ τώρα εγώ, να βρω το σημείο χωρίς το Q ή ξέρω εγώ να ψάξω να βρω το tempo ή οτιδήποτε, θεωρώ ότι χάνω το χρόνο να ασχοληθώ με τον κόσμο. Ή αυτό λέγεται να κοιτάξω το πώς αντιδρά ή να μιλήσω με τον κόσμο. Επομένως, εντάξει, είναι μια ευκολία που σου δίνει το μηχάνημα και εφόσον είμαι σε ένα χώρο επαγγελματικό, πιστεύω ότι θέλω να κάνω το καλύτερο για τον πελάτη, αυτόν που έρχεται να διασκεδάσει,
Γιατί οπωσδήποτε χρειάζεται λίγος χρόνος παραπάνω το να κάτσω και να ασχοληθώ να το βρω το σημείο, άντε πιάστο, άντε ψάξω, άντε μέτρατο. Επομένως, αφού το controller σου δίνει την άνεση αυτή να το κάνεις, γιατί να μην το εκμεταλλευτώ. Χωρίς να θέλω να πω ότι είναι κακό ή καλό, έτσι. Είναι στον καθένα πώς το χειρίζεται. Το θέμα είναι όμως ότι, και αυτό που μου αρέσει, είναι ότι το μηχάνημα από μόνο του σου δίνει τη δυνατότητα να το χρησιμοποιήσεις και από απλά μέχρι πολύ σύνθετα. Λοιπόν, εγώ έχω μία άλλη άποψη πάνω σε αυτό. Δηλαδή, να φανταστώ, ας πούμε, τη δεκαετία του 80, όταν ήταν τα βινίλια βασικά, ότι ένας δίσκος έπρεπε να τελειώσει το κομμάτι για να κάνεις την αλλαγή, έτσι. Και αλλαγές τώρα κοφτές, αλλαγές οι οποίες, αν τις κάνεις αυτή τη στιγμή, θα σε κοιτάνε και θα σε κοροϊδεύουν. Λοιπόν, όντως υπάρχει αυτή η δυνατότητα πλέον στα controller να μπορείς, και όχι μόνο στα controller, υπάρχουν πολύ πιο εξεργεμένα, όπως τα Nexus, νομίζω το 2000-3000, τα οποία σου δίνουν τη δυνατότητα και με CD να παίξεις και να παίξεις όπως λέει ο Σκέφος, να ψάξω να βρω το pitch, ακριβώς το beat και να βγει αλλαγή. Παλιά οι μίχτες που είχαμε δεν μπορούσαμε να κρύψουμε κάτι, δεν μπορούσαμε να κόψουμε κάτι, ούτε mid, ούτε ψηλά, ούτε μπάσα. Έπρεπε να βγει σωστά για να ακουστεί. Και τις περισσότερες φορές, ας πούμε, κάναμε τις καρφωτές αλλαγές, τέλος πάντων, όσοι το καταλαβαίνουν αυτό το πράγμα. Τώρα όμως οι απαιτήσεις έχουν αλλάξει. Τα κομμάτια αλλάζονται πολύ πιο γρήγορα γιατί ο κόσμος κουράζεται. Έχει αλλάξει τελείως η εποχή. Δεν είναι όπως παλιά που ο άλλος ήθελε να ακούσει όλο το κομμάτι. Τώρα πλέον πρέπει να αλλάζουμε είδη μουσικής, πρέπει να κάνουμε γρήγορες αλλαγές. Τώρα πλέον δεν μπαίνεις στο δεύτερο κουμπλέ. Δεν μπαίνεις. Ναι, είναι διαφορετικές πλέον οι απαιτήσεις. Είναι ένα πολύ μεγάλο και για εμάς πρόβλημα, αλλά πρόβλημα εισαγωγικά βασικά, έτσι. Αυτό. Λοιπόν, έπειτα από όλα αυτά όσα ακούσαμε πριν, θα ήθελα να κάνω άλλη μία ερώτηση. Θυμάμαι όταν έπαιζα κι εγώ μουσική που δεν υπήρχαν τα ίντερνετ, ήταν τα PSTN συνδέσεις, DSL, πλήρωνες, δεν ξέρω κι εγώ πώς να το πω, τι πλήρωνες στον ΟΤΕ για να κατεβάσεις ένα κομμάτι, ή αν είχες φίλους DJs, σου στέλνανε κομμάτια, σου στέλνανε, πήγαινες με ένα CD, το έγραφες, είχες ένα τραγούδι γι' αυτό μέχρι να έρθεις να το βάλεις. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι όταν ήμουν στα Χανιά που ανταλλάζαμε συνέχεια κομμάτια με τους φίλους μας. Αλλά στις θήκες μέσα πάντα υπήρχε track ένα καλό, δηλαδή να μην δει ο άλλος τον τίτλο του κομματιού κάποιος άλλος DJ και πάει και το κατεβάσει και το παίξει. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι, και δεν είναι πολύ παλιά, είναι 2003 μέχρι το 2012 που ήμουνα πάρα πολύ ενεργός στην Κρήτη. Τα κομμάτια τα κρύβαμε, γράφαμε αρλούμπες για να μην το δει άλλος DJ και κατεβάσει το κομμάτι, και αυτό σε ξεχώριζε. Το παίξιμο, η τεχνική, αλλά πιο πολύ τα κομμάτια. Όταν έβαζες κομμάτια, ας πούμε, που είχαν κυκλοφορήσει και δεν τα είχε κανείς και τα έπαιζες, γινόταν χαμός. Θυμάστε, παιδιά, DC++ που κατέβαζες τα κομμάτια από μέσα με εντολές, Napster, πειρατεία, εκτυπωτές μελάνια full. Βέβαια, εκτυπωτές, τίτλους. Έχω ακόμα τα CD, κάποια στιγμή θα τα στολίσω. Και τις θήκες μου και όλα. Και πέρα από αυτό, ήθελες και μπράτσα για να κουβαλήσεις. Αν ήθελες. 6-200 θήκες, για να μην πω όταν κουβαλούσαμε τα βινίλια που ήταν. Ήθελες το φορτηγό, να πούμε. Τώρα, ας πούμε, Sync, YouTube, Spotify, όλα χύμα. Τι είναι αυτό που θα μπορέσει, που μπορεί, ας πούμε, να ξεχωρίσει ένα DJ, και ένα άλλο που δεν μου αρέσει καθόλου. Θυμάμαι όταν παίζαμε μουσική ότι πηγαίναμε στο Domus να ακούσουμε τον DJ του Domus. Πηγαίναμε στο Island στην Κρήτη να ακούσουμε τον DJ του Island. Τώρα ένας DJ παίζει σε όλα τα μαγαζιά, δεν τρέχει κάτι. Έχει χαθεί όλη η μαγεία, όλη αυτή η τρέλα ότι πάμε να ακούσουμε. Ας πούμε, θυμάμαι στο Λόκα τον Μπατέλη, το Σάικι, που είχε παίξει από το Yves La Rock το Zouké. Μόνο και πιο πριν το In My Mind. Ναι. Αυτό όμως μου έχει μείνει, που πήγαινα και τον παρακαλούσα, του έλεγα, Σάικι, σε παρακαλώ, ποιο κομμάτι είναι? Μου λέει, όταν θα κυκλοφορήσει θα σου το πω. Ναι. Αυτό τι είναι, ας πούμε, τώρα που ξεχωρίζει ένα DJ για να παίξει μουσική? Ας πούμε, εγώ για να βγω να πω ότι θα βγω, θα πάω στους πελάτες μου, γιατί όλα τα κλαμπ στην Κάλυμνο είναι πελάτες μας, τους κάνουμε κρίσταλο ήχο. Αλλά για να βγω να πω ότι πάω να ακούσω, πέρα από τα παιδιά βέβαια που τα ξέρω προσωπικά και γουστάρω φουλ όταν παίζουν και όταν πάω και διασκεδάζω, αλλά αν ήμουν σε ένα άλλο μέρος
και ήξερα, ας πούμε, ένα γνωστό DJ. Ποιο ήταν αυτό που θα τον ξεχώριζε για να πάω να τον ακούσω? Αν γυρνούσαμε σε αυτή την εποχή, αν ερχόταν τώρα αυτή η εποχή. Λοιπόν, θα πάρω το πρώτο, το λέγω εγώ. Πιστεύω ότι αυτό που ξεχωρίζει πάντα στον DJ, πέρα από ότι μπορεί να είναι πρωτοποριακός και να έχει κομμάτια τα οποία είναι κυκλοφόρητα, πιστεύω ότι είναι και οι επιλογές και τα κομμάτια τα οποία έχουν επεχθεί, έχουν αγαπηθεί από τον κόσμο. Το βασικότερο για μένα είναι αυτό, δηλαδή κάποια κομμάτια τα οποία όντως τα έχουμε ακούσει, τα έχουμε εμπεδώσει, τα έχουμε χορέψει, όπου και να τα ακούσουμε, ας πούμε, μας ανεβάζει τη διάθεση, είτε αυτό είναι pop, είτε είναι dance, οτιδήποτε κομμάτι, είναι rock. Πιστεύω ότι ένας DJ πρέπει να βλέπει και μπροστά, αλλά πρέπει να βλέπει και πίσω. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι παίζουμε τα κομμάτια τα οποία είναι πρωτοκυκλοφόρητα και κάνουμε τη διαφορά. Γιατί μέχρι να το καταλάβει ο κόσμος, να το ακούσει, γιατί υπάρχουν κομμάτια τα οποία πρέπει να το ακούσει αρκετές φορές για να το εμπεδώσει, να σ' αρέσει. Υπάρχουν κομμάτια που τα ακούσει από την πρώτη στιγμή, ξεχωρίζουν. Λοιπόν, άρα εγώ όταν θέλω να ακούσω ένα DJ που μου αρέσει, θέλω να ακούσω και το τι έχει παιχτεί τα προηγούμενα χρόνια, γιατί είναι τραγούδια τα οποία τα έχω χορέψει εγώ ίδιος, έχω διασκεδάσει με αυτά, συν φυσικά και τα καινούργια. Είναι ένα ωραίο πάντρεμα που για μένα, ας πούμε, ένα DJ το κάνει ξεχωριστό. Εγώ θα πω, ναι, σωστά. Άποψη, είναι ωραία, ναι, έχεις δίκιο. Εγώ θα πω ότι πλέον δεν υπάρχουν τραγούδια, τουλάχιστον εντάξει, μπορεί να υπάρχουν ελάχιστα μετρημένα στο ένα χέρι, που δεν μπορεί να βρει κάποιος που παίζει μουσική, κάποιος DJ. Νομίζω ότι δεν υπάρχει τραγούδι που να μην το έχει. Άντε να υπάρχουν και να είναι μετρημένο στο ένα χέρι. Όπως και τότε, όπως λες ότι πήγαινα στον τόμος και να ακούσει τον τάδε, στο λόγο να ακούσει τον τάδε, πιστεύω ότι και ο κάθε ένας που παίζει από εμάς μουσική έχει το δικό του χαρακτήρα. Άλλος δεν θα πω τώρα ποιος παίζει τι, αλλά όλοι μας παίζουμε κάτι διαφορετικό. Τα τραγούδια, ναι, είναι τα ίδια. Υπάρχει βέβαια μια σειρά, μια μαγική σειρά, η οποία χαρακτηρίζει τον καθένα. Αυτό. Τώρα, δεν υπάρχουν πλέον οι resident όπως υπήρχαν τότε. Τώρα αλλάζουν συνέχεια, πάνε από το ένα μαγαζί στο άλλο όλα τα παιδιά. Αυτό είναι μια επιλογή των επαγγελματιών, των καταστηματαρχών. Υπάρχουν βέβαια κάπου οι resident, αλλά γενικότερα στο σύνολο έχει ψιλοκαταργηθεί αυτό. Ναι, ξέρω. Αυτά. Κάθε Κυριακή Ready Madness με το Σκεύο Κοκκινίδη. Γιατί η ζωή θέλει madness. Υπάρχει μια στιγμή στη νύχτα που δεν θέλεις άλλη πληροφορία. Δεν θες φωνές, δεν θες γνώμη, δεν θες να θυμηθείς γιατί ξεκίνησες. Μόνο αυτό βασικά θες να θυμηθείς. Γιατί ξεκίνησες. Είμαστε στον Ready 969 με την εκπομπή Ready Madness με τον Σκεύο Κοκκινίδη. Αφήνουμε τα κομμάτια να μιλήσουν για σας. Είναι τόσα πολλά και τόσα όμορφα. Αυτός ο δαίμονας εδώ του στούντιο με τα σαρδά μας έχει διαλύσει. Να ρωτήσω κάτι ρε παιδιά. Όταν παίζετε μουσική, είτε στο booth είτε στο μικρόφωνο του Ready 969, ποιο κομμάτι του εαυτού σας αφήνετε απ' έξω και ποιο βάζετε μπροστά? Αυτή την απορία έχω. Να ξεκινήσω εγώ να σας λύσω. Να πω τι βάζω μπροστά και τι δεν βάζω. Για βοήθησε. Εγώ πάντα όταν βρίσκομαι μπροστά σε κοινό, είτε ραδιοφωνικό κοινό, είτε live κοινό σε ένα DJ booth, το μόνο που σκέφτομαι είναι πώς θα περάσω εγώ πρώτα καλά και αυτό το vibe το μεταδίδω για να γουστάρει και ο κόσμος. Νομίζω ότι αυτή είναι η απόλυτη απάντηση. Στην ερώτηση δεν νομίζω να υπάρχει κάτι άλλο. Όσοι θυμούνται δηλαδή όταν έπαιζα, θυμούνται ότι απλά ξέφευγα τελείως. Περιμένω τώρα εσάς να μου πείτε. Λοιπόν, θα πάρω πάλι τον λόγο εγώ μετά από το Θέμελη. Θα πω ότι όντως όταν παίζουμε μουσική, καλό θα είναι λοιπόν να μπαίνουμε κι εμείς πάνω απ' όλα στο mood. Και το απόλυτο φυσικά είναι να μπαίνει και ο κόσμος. Γιατί είναι ωραίο να βλέπεις τη μουσική που παίζεις να αρέσει σε σένα και αυτό να το μεταδίδεις και στον κόσμο. Γιατί πολλές φορές υπάρχουν μέρες, βραδιές, οι οποίες εσύ μπορεί να μην είσαι καλά, αλλά ο κόσμος πρέπει να περάσει καλά. Ή το αντίθετο, ο κόσμος να μην είναι
να μην είναι σε τέτοιο mood και εσύ να προσπαθήσεις να τους το αλλάξει αυτό. Υπάρχουν τέτοιες δύσκολες στιγμές. Αλλά το απόλυτο είναι αυτό, να είσαι εσύ καλά, να γουστάρεις εκείνη τη στιγμή και να το μεταδίδεις στον κόσμο. Μπορώ να σας διακόψω. Εγώ πάλι όταν βρίσκομαι πίσω από την κονσόλα και έχω το κοινό μπροστά μου, είναι σαν να υπάρχει ένα μαγικό χέρι και να μου τα παίρνει όλα, να μου τρελαίνει τον εγκέφαλο, να θέλω απλά να τους κάνω να πέσουν κάτω από το χορό, τίποτα άλλο. Εγώ πιστεύω ότι ίσως σκέφτομαι είναι τα υποβρύχια ο πίνης. Γεια σου. Σωστό. Το ίδιο ισχύει για μας, έτσι. 1-2 ποτάκια, 3, να μας απελευθερώσει. Είναι βασικό αυτό. Επιβάλλεται να έχουμε καλή διάθεση, όπως και να έχει. Δηλαδή, στραβά πάμε, ίσια πάμε, πρέπει να έχουμε καλή διάθεση και αυτό βοηθάει στο να ξεκινήσουμε τουλάχιστον όμορφα. Έτσι. Και έτσι όπως τα κάνουν οι πιτσιρικάδες, οι ροκάδες, γυαλιά καρφιά, πάμε να τα κάνουμε και εμείς τώρα για να κλείσουμε σιγά σιγά, όχι από τώρα, αλλά να κλείσουμε τις ερωτήσεις. Λοιπόν, θα ήθελα τώρα να σας ρωτήσω πώς ήταν η πρώτη σας επαφή στο κλαμπ, δηλαδή πώς μπήκατε στο κλαμπ, πώς σας είπε κάποιος Θέμελη, σε άκουσα θωρή, σε άκουσα και θέλω να παίξεις μουσική. Θα μου πεις, σπανίζανε εκεί οι DJs τότε. Εκεί τότε έπρεπε να ήσουν καλός για να παίξεις. Ακριβώς. Πρέπει να ήσουν πολύ καλός για να παίξεις. Αλλιώς δεν έπαιζες. Θέμελη, πες μας την εμπειρία σου εσύ πρώτος. Όπως έχω πει νωρίτερα για το σταθμό, είχαμε οργανώσει τότε με το σταθμό αυτόν, είχαμε κάνει μεγάλη επιτυχία. Ομολογώ ότι όλο αυτό το οφείλω σε έναν άνθρωπο, στο Γιάννη τον Κοτσαρή. Ο Γιάννης ο Κοτσαρής είναι αυτός που έχει το Τσάο Καφέ. Το Τσάο Καφέ, ναι. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος πίστεψε πάνω σε εμάς, γιατί ήμασταν δύο, ήμουν εγώ και ο αδερφός μου παίζαμε τότε. Πίστεψε σε εμάς, έβλεπε κάτι που εμείς δεν φανταζόμασταν ότι θα το κάναμε και επέμενε. Είχε αναλάβει τότε ένα κλαμπ, το Μεγκούστας. Ήταν το παλιό του DNA για όσους ξέρουν, πάνω στο Λαφάσι. Λοιπόν, αυτό το κλαμπ, μεγάλη επιτυχία, ιστορικό μαγαζί, πολύ ωραίο. Το είχε αναλάβει για ένα διάστημα ο Γιάννης και λέει, παιδιά, μας μαζεύει στην καφετέρια του τότε και μας λέει, θέλω να κάνω μια κουβέντα, σοβαρή όμως κουβέντα. Ωραία. Θα το αναλάβω εφόσον ξέρω ότι έχω εσάς στη μουσική. Τέλειο. Δυνατό. Αυτομάτως μπήκε ένα πολύ μεγάλο βάρος πάνω μας. Ομολογώ ότι δεν ένιωθα έτοιμος, δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα το έκανα κάτι τέτοιο. Ήμουν και πολύ ντροπαλός βασικά στην περίπτωση αυτή. Ναι, της μουσικής, ναι. Αλήθεια. Ναι. Okay. Στο να εκτεθώ σε κόσμο, έτσι τώρα στο ραδιόφωνο ήμουν άνετος, ναι, αλλά όταν ήταν για να εκτεθώ είχα μπλοκάρει. Τέλος πάντων αυτό έφυγε, για να μην δεν έχει φύγει. Αυτός ο άνθρωπος ήταν η αιτία που μπήκα στα κλαμπ, εγώ τουλάχιστον. Ξεκινώντας από αυτό, μετά ήμουν resident για πολλά χρόνια στο Explode. Που έγραψε την ιστορία τη δική του για αυτό το μαγαζί, μεγάλη ιστορία. Πολλοί κόσμος, πολλά πάρτι, όμορφα, πολύ όμορφα. Έκανα και guest σε πολλά εδώ στην Κάλυμνο και Μασούρι. Είχα την τύχη να παίξω και στο Σίδνεϊ, σε ένα κλαμπ. Τυχαία βέβαια, αλλά έπαιξα. Στο Σίδνεϊ, σε ένα κλαμπ. Στο Σίδνεϊ, ναι. Είχα πάει διακοπές για 20 μέρες. Στο Σίδνεϊ, στην Αυστραλία. Ναι. Και μέσω ενός ξαδέρφου μου που είναι DJ εκεί πέρα, είχα την ευκαιρία να παίξω και σε τέτοιο κλαμπ. Οπότε είσαι διεθνής DJ. Και φαντάσου, έτσι, αυτό που μου κάνει πολύ εντύπωση είναι ότι εδώ στην Κάλυμνο, όπως ξέρουμε όλοι, μόλις παίζεις, ρε παιδί μου, το 80% ελληνικά, ένα ξένο θα βάλεις και θα γυρίσεις και θα σου πει βάλεις κανένα ελληνικό. Το πιστεύεις ότι ήμουνα στο Σίδνεϊ ανάμεσα σε ξένους, έτσι, το μαγαζί αυτό είναι όλοι οι Αυστραλοί, ξένοι, ξέρω εγώ. Και περίμενα ότι κάποιος θα έρθει και θα μου πει θα βάλεις κανένα ελληνικό. Μου έχει μείνει, ναι. Θεόδωρε. Λοιπόν, να πω κι εγώ με τη σειρά μου τώρα πώς ξεκινήσαμε. Φυσικά δεν υπήρχε τότε πάρτι, δεν θα πάω για κλαμπ. Δεν υπήρχε λοιπόν πάρτι είτε σχολικό είτε εξωσχολικό που να μην θυμάμαι τον εαυτό μου να είμαι εκεί.
και να παίζω. Φυσικά το κάθε όνειρο ενός παιδιού παίζει μουσική. Κάποια στιγμή είναι να βρεθεί σε ένα τέτοιο μαγαζί το οποίο παίζει, δηλαδή έρχεται κόσμος και στηρίζεται πάνω σε σένα, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη το να μπαίνεις σε ένα μαγαζί και να παίξεις για τον κόσμο. Το καταλαβαίνετε φυσικά όλοι σας, όσους παίζετε μουσική, καταλαβαίνετε τι ευθύνη έχουμε πάνω μας πολλές φορές και πολλές φορές δεν μας βγαίνει και δεν είναι και ότι καλύτερο. Λοιπόν, από τα πάρτι, λοιπόν, κάποια στιγμή με κοντοσύμμωση, όπως είχα προαναφέρει και ο Γιάννης, μου είπε: θέλω να έρθεις μαζί μου γιατί μ' αρέσεις, έχεις, ας πούμε, τα στοιχεία που θα ήθελα. Ποιος Γιάννης? Ο αείμνηστος Γιαννικούρης ο Γιάννης. Με πήρε μαζί του στο Λίθος. Εποχές τότε. Μεγάλη επιτυχία. Ναι, ήταν ένα πολύ ωραίο μαγαζί για την εποχή του. Και ωραίο μαγαζί, ωραίο. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Ψιλοτάβανο, ο κόσμος πάρα πολύ μέσα. Λοιπόν, και εγώ ήμουν δίπλα του, με φώναξε. Φυσικά έπαιρνε το χρόνο που έπρεπε να πάρω σιγά σιγά, γιατί είναι λογικό να παίρνουμε. Αλλά μετά πήγα στο κάστρο, αν το θυμάστε, το ξέρετε πολύ καλά όλοι σας. Καλοκαιρινό. Ναι. Της χρυσοχεριάς του χωριού. Ναι, μαζί με τον ξάδερφό μου, τον Γιάννη τον Μορφινό, ένα παιδί το οποίο και αυτό είναι μπασμένο στη μουσική χρόνια. Ποιος δεν ξέρει το Μέρφυ, το Γιάννη τον Μορφινό, λοιπόν, και αυτός μου έδειξε μερικά πράγματα. Ο ένας στα ελληνικά, όλα στα ξένα. Μετά βρεθήκαμε, ας πούμε, από καφετέριες, βρέθηκα στο Dorian, βρέθηκα στο Quest, πήγαμε στο... πώς να το Ντελμάρ, έπαιξε σε ένα, δεν θυμάμαι το όνομα, εκεί που παίζω αυτή τη στιγμή στο Άιλα, ας πούμε, πριν γίνει μετά τον Ντορεμί, ανάμεσα Ντορεμί και Blue Note, δεν θυμάμαι το όνομα τώρα, μου διαφεύγει. Δεν μπορώ να το θυμηθώ. Το Φουέγκο. Όχι, δεν ήταν Φουέγκο, ήταν Ντορεμί, ήταν ενδιάμεση, τότε το είχε ο Μιχάλης ο Μιχάλης ο Βαρβαρής, δεν θυμάμαι το όνομά του που μου διαφεύγει. Μπράβο. Και μετά έγινε, ας πούμε, Blue Note, Fuego και Cielo και τώρα Island. Λοιπόν, και στο Domus παίξαμε και στο Albus και στο Negro. Ευχαριστώ τα παιδιά όλα αυτά που με εμπιστευτήκαν, ας πούμε, όλους τους ανθρώπους που μας εμπιστευτήκαν. Είναι ένα πολύ μεγάλο βάρος, όπως σας είπα, να πρέπει να διαχειριστείς μια κατάσταση, γιατί ο κόσμος έχει τις απαιτήσεις του. Ήταν το όνειρο, ας πούμε, του κάθε παιδιού, του κάθε DJ, ας πούμε, από απ' έξω που παίζει για το σπίτι του, μέχρι να πάει σε ένα μαγαζί και γι' αυτό, ας πούμε, να κάνει τον κόσμο να διασκεδάζει. Αυτά. Νομίζω πως το έχουμε καλύψει αυτό το κομμάτι. Στους φίλους που θα δουν το podcast, κάτι έτσι να τους πείτε πριν τους κάψουμε τελείως, γιατί εδώ, όπως βλέπετε, έχουμε πάρει τρελή φόρα. Έρχεται κομματάρα μετά. Λοιπόν, θα μιλήσω πρώτος εγώ. Το Ready, λοιπόν, 969 είναι για όλα τα γούστα. Αυτό έχουμε να σας πούμε. Άρα, για ό,τι ώρες και ό,τι μέρες, Ready 969, μπορείτε να ακούσετε τα πάντα. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Σας καλύβουμε. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι να ακούτε μουσική. Η μουσική ανοίγει τις καρδιές, η μουσική ανοίγει το μυαλό. Η μουσική κάνει τα πάντα. Η μουσική είναι ένα φάρμακο το οποίο δεν μπορεί να το διανοηθεί κανένας. Δηλαδή είναι ένα απίστευτο φάρμακο. Επομένως, ακούτε μουσική και έτσι ο κόσμος θα είναι τελείως διαφορετικά μετά. Θα τα βλέπετε όλα τελείως διαφορετικά. Μία γρήγορη ερώτηση. Θωρή, τι σου αρέσει πολύ να παίζεις? Κοίταξε, εμένα μου αρέσει να παίζω dance μουσική. Δηλαδή, μου αρέσει τον κόσμο να βλέπω να χορεύει από κάτω. Έτσι. Δεν θέλω. Αυτά τα καψούρικα, ας πούμε, εντάξει. Οκ, τα ακούω. Όχι αυτά τα καψούρικα, είναι τα καψούρικα. Ωραία, τα καψούρικα. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει να παίζω pop και dance μουσική. Είναι αυτό που νομίζω ότι με εκπροσωπεί. Και όποτε παίζω μουσική, το δείχνω ότι μου αρέσει. Είτε ξένη, είτε ελληνική. Θέλω τον κόσμο από κάτω, όταν θα βγαίνει έξω, έτσι το σκέφτομαι εγώ, βγαίνει ένα 2ωρο, ένα 3ωρο απλά για να ξεφύγει από τα προβλήματά του και θα ήθελα, ας πούμε, να το κάνω αυτό, να διασκεδάσει. Δεν θέλω να τον
φέρω σε φάση το να αρχίσει να χτυπάει τραπέζια όπως μας έχουν τύχει πολλές φορές. Μα εννοείται, αυτό είναι. Να τα σπάσεις όλα. Οκ, αυτό θα γίνει μετά. Ας το κάνει κάποιος άλλος. Εγώ θα ήθελα Ο Κουρσιώτης θα γίνει κλέφτης. Εγώ θα ήθελα, ας πούμε, αυτό. Θα ήθελα να παίζω από την αρχή μέχρι το τέλος, να παίζω κομμάτια τα οποία τον άλλο τον κάνουν να χορεύει, να ξεχνάει τα προβλήματά του, όπως σκέφτομαι και εγώ. Θεμελή. Λοιπόν, μου θυμίζει λίγο πάνω την ερώτηση. Λέω τι μουσική σ' αρέσει να παίζεις. Λοιπόν, άκου. Εμένα μου αρέσουν όλα τα είδη μουσικής. Απλά, να ξέρεις ότι όπως ξεκίνησα να παίζω ξένη μουσική. Η ξένη μουσική μου αρέσει περισσότερο. Μ' αρέσει, εννοώ, στο αυτοκίνητο θα βάλω ξένη μουσική. Αλλά όταν θέλω να διασκεδάσω, θα βάλω την ελληνική μουσική. Ακριβώς. Όταν θέλω να πιω, θα βάλω τα καψούρικα. Όταν θέλω να ξεφαντώσω ένα κλαμπ, θα πάω και θα βάλω την ξένη μουσική. Δηλαδή, εξαρτάται τη στιγμή. Αλλά μ' αρέσει, δεν μπορώ να πω ότι μ' αρέσει περισσότερο. Μ' αρέσει, εγώ θα πω ότι ανάλογα τη στιγμή, τη φάση που βρίσκομαι, θα θέλω να παίζω ή να ακούω τα ανάλογα τραγούδια. Κάποιες Κυριακές δεν τελειώνουν, απλά χαμηλώνουμε τα φώτα. Ευχαριστώ εδώ τους φίλους μου που ήταν κοντά μου και απόψε, που δεν ήρθαν σαν καλεσμένοι αλλά σαν κομμάτι της νύχτας. Ready 969 λοιπόν ήταν μια εκπομπή με τον Σκεύο Κοκκινίδη. Ready Madness, μέχρι την επόμενη Κυριακή να παίζετε αληθινά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Καλό βράδυ και καλά να περνάτε. Να είστε όλοι καλά, παιδιά. Σας περιμένουμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ και από μένα. Σας περιμένουμε αύριο με Μανώλη Καζαβούλη στις 7 και Τρίτη Νικήτας Καστανιώτης. Mainstream Airdrop, Airplay. Airdrop στέλνουμε τα τραγούδια. Με τα Θέμελης Χιλάς Live Mix 7 με 9. Την Τετάρτη 7 με 9 Θεόδωρος Λελέκης, και πάει λέγοντας. Και να σας πω ότι σε μερικές μέρες θα κυκλοφορήσει και η εφαρμογή για iOS και Android. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Καλό βράδυ, καλή Κυριακή, καλό ξημέρωμα. Φιλάκια.